Κυριακή σήμερα, μάγκες, και σήμερα έχει όλυμπο με Σιασιό, Κωστάκι και Μαλόκο. Πάμε να τους βρούμε και αυτούς και ξεκινάμε. Μαλόκο το fucking ninja μπάκες, έτοιμος? Έτοιμος για όλο. Μπρο, ο Κωστάκης είχε βάλει ξυπνητήρι για 9 παρα 10. Έλα ρε μαλάκα. Καλημέρα ρε μάλια. Πού είσαι Σιασιό? Είμαστε έτοιμοι. Είσαι έτοιμος για όλυμπο? Θα είναι έτοιμος. Ποιος είναι σκέτος, μπρο? Μαλόκο. Το εσύ πρέπει να το μυρίζεις το καφέ. Ποιος είναι Σκέτος, Σούγκαρ. Άρα μπρο, το έπιασε το νόημα. Έχουμε έρθει στα Cube και ο Παύλος έχει σκάσει με ποτηράκι 7-7. Reusable όμως. Δεν μου λες, Σεβόμαστε το οικολογικό περιβάλλον. No hate. Έχεις χωρί... Έσκασε. Τι έχεις να πεις, φίλε μου? Πάμε όλοι. Τι είναι αυτό, για να το ξαναδώ λίγο. Λίγο εδώ, ένα κοντινό εδώ. Οκ. Πίνο, πού είσαι ρε τρελέ? Καλημέρα, τι κάνουμε, καλά εσείς? Έτοιμος και αυτός για όλυμπο. Το πορμπαγκάζ εκεί τέτοιο, ανοιχτό, Ναι ρε μαλάκα. Όποιος θέλει παίρνει. Εδώ είναι φάλι, εδώ είναι η γειτονιά μας, φάλι. Το αυτοκίνητο είναι ανοιχτό. Τζάμπα όλα. Το αυτοκίνητο είναι ανοιχτό, όπως βλέπετε. Θέλω ρε μαλάκα κάνω. Ήθελα να πάρω να σου πουλάσω κανένα North Face. Καλημέρα. Καλημέρα. Είναι να αγαπάς πιο πάνω από τη ζωή σου. Δεν βλέπω τη δικιά του και λέει περίμενε ρε μωρό μου. Έχει βγάλει τον Παύλο. Έχει βγάλει τον Παύλο στον παγιασμένο. Φτάσαμε, από κάπου εδώ ξεκινάμε, μάγκες. Φτάσαμε μπρο. Κάπου εδώ ξεκινάμε. Έχουμε εδώ κάποια... Είχαμε κάποια προβληματάκια, κάποιες ζαλάδες, κάποιες αναγούλες. Εδώ ο Μπάμπης τρώει, ετοιμάζεται. Είσαι έτοιμος μπρο? Τρως, Εμείς μπρο, fasting. Θα φάμε εδώ, φτάσουμε πάνω μπρο. Μόνο καφέ και τσιγάρο, φίλε. Μόνο καφέ και τσιγάρο. Λοιπόν, αλάνια, κάπου τώρα σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε. Θα μάθουμε και τα παιδιά έτσι τώρα σιγά σιγά, λίγο τον Μπάμπη, λίγο το Σιασιό, το Κωστάκι, το Μαλόκο, τι φάση. Καλά, οι περισσότεροι τους ξέρετε, αλλά εντάξει, θα τους μάθουμε λίγο καλύτερα σήμερα. Τους κάνω κάποιες ερωτήσεις, μαλακίες, να γουστάρουμε. Έλα το αντιλιακό σου εδώ του μπρο μου. Αντιλιακό μάγκες, γιατί ο Ράτε OG εδώ έχει εξηγηθεί τα τουαζάρες και δεν λέει και οπότε πρέπει να τα το προσέχουμε. χάσουμε. Γι' αυτό μάγκες θα σας βάλω και ένα Instagram από κάτω. Ράτε OG. Όποιος θέλει, τα τουαζάρες, Ράτε OG. Yo. Αυτό δεν το έχεις τελειώσει όμως, πότε το λες να Θα το τελειώσουμε κάποια στιγμή. Ωραίος. Πάρε το.
Εδώ με τα ξύλα τι φάση ρε μάγκες, θα το κάνω κι εγώ αυτό. Βέβαια το ξύλο είναι καλή μαγιά, φίλε, σου κρατάει ισορροπία. Σιασιό. Δοκίμασέ τα. Τι λένε αυτοί εδώ για ξύλα ρε φίλε, δεν ξέρουν Ματσούκα. Ματσούκα. Λοιπόν, μάγκες, έχουμε 30 λεπτά που περπατάμε. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε, φίλε, και νιώθουμε ήδη την κούραση. Πήγαμε για όλη για κορυφή. Κοβαλάτε μου μαλάκα 5 κιλά ξύλα μαζί σας, τι θες να κάνεις? Λέω, θέλω βοηθάει, αλλά τι έχεις καταλάβει. Γιατί Δεν μπαλατζάρει σωστά ο καφές με το ξύλο και το χάνω το κάπου. Καλή φάση, μια δήλωση, Θέλω να κάνω ένα σπρίντερ, φίλε, αλλά δεν με αφήνουνε. όχι σπριντάκι. Εδώ, Όλα καλά, αδερφέ. όλα καλά. Εδώ με τώρα. Μπάμπι, κιούμπ, καφεδάκι, Ενέργεια. ενέργεια. Ακόμα είμαστε σκληροί, μπρο. Τούρτα γενεθλίων, μάγκες, ποιος θέλει? Εδώ. Μάγκες, μισή ώρα πηγαίνουμε, κουραστήκατε. Θέλετε στάση? Που τι ώρα είναι, δε? Τι ώρα είναι? Δεν ξέρω, μπρο, Μια αλλά... ώρα. Έλα, εύκολο είναι, ρε μαλάκι. Το έχουμε άνετα, έλα. Δεν πιστεύω μασάτε, είναι... Γενικά, μάγκες, εντάξει, είναι λίγο δύσκολο. Αλλά οκ, έχουμε κάνει και πιο σκληρές καταστάσεις, νομίζω, εντάξει. Καλή συνέχεια, bye. Δεν είναι κάτι. Καλά είναι, μας αρέσει το περπάτημα, γουστάρουμε. Μπάμπη, πώς νιώθεις ρε φίλε? Μπάμπης δεν μασάει, φίλε. Να πάρουμε λίγο ενέργεια, ρε παιδί μου. Εσύ αδερφέ, άστο. Όπα, μην τσαντίζεσαι ρε μπρο. Σε ποιο τι υψόμετρο είμαστε τώρα? Και αδερφέ, Ναι. με τα σύνορα πραγματικής ζωής και με τα θάνατο ζωής. Μια απόφαση είναι. Ακριβώς. Για να δεις τι συμβαίνει. Ακριβώς. Εδώ τα παιδιά μάγκες είπανε ότι θα κάνουμε μία στάση μέχρι να ανέβουμε κορυφή. Έχουμε κάνει ήδη 3 στις 2 ώρες. Ναι, έχουμε κάνει τρίτη στάση στις 2 ώρες και 4. Πώς σου φαίνεται η μία στάση που κάναμε? Μια χαρά. Μια χαρά, αλλά. 4 σε 2 ώρες. Εντάξει, υπερβολικό. Υπερβολικό, αλλά εντάξει, οκ. Εδώ ο Μπάμπης έχει γαλακτώσει. Κάνει τα δικά του. Το Αλάν εδώ από Θεσσαλονίκη εδώ πέρα. Και Σεσιό, μία στάση είχες πει να κάνουμε. Καλό είναι να κάνουμε. Μην κάνουμε και μισή, ρε. Ειλικρινά, πόση ώρα θέλουμε ακόμα για να φτάσουμε? Ειλικρινά, με το χέρι στην καρδιά. 5 λεπτά. 5 λεπτά. Ο μαγκέτος μου η φάση έχει λουστεί, powerbank δεν υπάρχει, η μπαταρία τελειώνει. Θα τα πούμε κορυφή. Αλλά 9-10 κρατήθηκα, ένα βιντεάκι ακόμα πριν φτάσουμε πάνω, θα το δείτε. Λοιπόν, μάγκες, έχουμε φτάσει σε καταφύγιο. Πίνουμε εδώ σοκολατίτσα. Λάνια μου, ελάτε να σε δείξω και το έξω. Και σας δείξουμε και λίγο το καταφύγιο τώρα πως είναι, να γουστάρετε. Κάπως έτσι εδώ είναι η φάση, μάγκες. Κάπως έτσι είναι εδώ. Και κάπου εδώ θα μένουμε εμείς, φαντάζομαι, και εδώ. Καλημέρα, λάνια μου.
βραδινό footage δεν έβγαλα γιατί το έλωσα λίγο με τα powerbank με τους φορτιστές, γιατί γινόταν ένας χαμός εδώ στο καταφύγιο. Τώρα ξεκινάμε για μέτικα μάγκες, αλλά δεν φαίνεται και τίποτα, θα σας δείξω και εσάς τώρα. Μόλις πέτυχα και το Μαλόκο εδώ συνομιλεί με ένα παιδί από το Ισραήλ, μισό λεπτό. Hey guys, Tell us some words about the Greece. some words about Greece. Yeah, actually Olympus, yeah, Olympus. So we came here about 2 days ago. We started climbing the Olympus. We started from Gorcia region, and then we climbed. It's 1,700 meter vertical climb. It was hard as fuck. Yeah, but it pays off, and after it we will get to the Olympus peak. Όχι bro, εγώ δεν το... Θα πάμε ρε Μάκη, σηκολώνεται. Κοίτα, μου το παίξει έτσι μπάλα, θα πάμε. Εντάξει. Θα πάμε ή όχι? Φίλε, εσύ που το λες θα πάμε. Ωραία. Εσύ θέλω να μου πεις. Είσαι μέσα. Είμαι μέσα. Μάγκες τελικά θα πάμε. Ή θα πεθάνουμε ή θα τον έβγουμε ένα από τα δύο. Σε ευχαριστούμε. Να είστε καλά, ρε. Καλή επιστροφή στο Εδώ ο Μάγκας μας εξυπηρετούσε εδώ πέρα. Σεσιό. Outfit Σεσιό. Μαλόκο. Outfit Μαλόκο. Outfit ο Τσάκαλος. Και Κωστάκης. Outfit Κωστάκης. Πιτζαμάτος, ωραία. Δείξε μας λίγο outfit, ρε φίλε. Εδώ. Χαλαρός. Bye, lad. See you in Thessaloniki, guys. Τσάου, παιδιά. Bye, καλές. Και τα sticks που θα κουβαλάμε. Μαλόκο, αυτό τι είναι, το tool of the day? Tool of the day, bro. Εδώ το wood. Δεν πάω πουθενά. Έτοιμος και ο Μπάμπης. Δεν φαίνεται τίποτα, μάγκες. Άφησε κάνεις ξύλο. Τι κάνεις stretch, ρε μαλάκα? Κατέβεις 2.000. Θα δω τον αστράγαλο σε λίγο. Να το και το ξύλο του Κωστάκη. Γκάνταλ. Πανέτοιμος μάγκης, φεύγουμε από εδώ πίσω και δεν φαίνεται τίποτα. Στο χάος πάμε. Το έχουμε. Το έχουμε λογικά. Μπρο βλέπουμε για να γυρίσουμε ή όχι? Είμαστε τόσο άνετοι που φεύγουμε τους πιτζάμες. Τάνια μου, κατεβαίνουμε και δεν βλέπουμε τίποτα. Καλά, τεράσαμε καλά. Τέλεια. Για κόσμο αυτό. Μάγκες, τελικά λόγω μίχλης δεν μπορούμε να πάμε κορυφή, οπότε γυρνάμε προς τα κάτω. Γενικά λάνια το έχω λούσει, μου έχει κλείσει και το gimbal, οπότε όλο το footage θα γίνεται έτσι με το χέρι μου. Λοιπόν Μαλόκο, η πρώτη ερώτηση Για πες. από εδώ από όλη η φάση είναι: ποια είναι η πιο ωραία γυναίκα στον κόσμο? Γνωστές, celebrity. Μαργαρίτα, μαλάκα. Μαργαρίτα, Ναι, ρε μαλάκα. Ωραία. Κωστάκης, ποια είναι η πιο ωραία γυναίκα στον κόσμο? Η δικιά μου. Η δικιά σου, Ματσούκα. Ματσούκα, Δήμητρα Ματσούκα, ωραίο. Δήμητρα Ματσούκα. Ωραίος. Σε ασιό, Εγώ τι έχω να πω, στη κούδη θα πω. στη κούδη. Ναι, Σκληρός, ναι, bro. σκληρός. Λοιπόν, Παύλο, για πες μας εσύ ρε φίλε, ποια είναι η πιο ωραία γυναίκα στον για αυτούς κόσμο? που ξέρουν, if you know, you know, Abella Danger. Abella Όποιος δεν Danger. ξέρει μπορεί να κάνει Google search Σκληρός. και να τα δει εκεί. Γκρίνεις μπάμπη. Συμφωνείς, Η πρώτη ερώτηση μάγκες λύθηκε, θα πάμε στη δεύτερη τώρα σιγά σιγά. Τι πέταξε Ο ο Παύλος μας έχει κάνει κάτι ερωτήσεις, ρε φίλε, και εγώ φοβάμαι πως είναι ερωτήσεις παγίδα. Μήπως την έχει βάλει η Μαργαρίτα να τα πει αυτά. Δεν ξέρω. Θα δείξει, μπορεί.
Δείτε το τοπίο που έχουμε μπροστά μας. Δεύτερη ερώτηση. Πόσα λεφτά έχεις βγάλει ως κορέας στη Θεσσαλονίκη? 10, 11, 12 πόσα? 10-11, ήμασταν με 10-11-12 ρε πρώτα. Ωραία, πόσα? Τρώγαμε μόνο μακαρόνια. Δεν ξέρω. Κωστάκη, Πόσα, πόσα λες? Αν πεις ότι ήταν και καραντίνες, 1,5 χρόνος. 20.000. 20.000. 30.000. Πόσα? Πόσα? Να σου πω κάτι άλλο. Πόσα? Ξέρω πόσα έχω τώρα. Όχι, πόσα? Έλα στο Με το περίπου. ζόρι 1.000. Πόσα? Δεν ξέρω, φίλε. Είμαι μέσα 20. Εντάξει, Τριάντα. οκ. Όχι, να βιαστεί γιατί μας έκαψε. Έλα, πόσα. Κοντά στα 40.000, κάπου εκεί πιστεύω. Σε γάμισα με την ερώτηση και το σκέφτεσαι. Το wood stick έσπασε Στα 3. στα 3. 1, 2, 3. Σε σιώ αυτά τι φάση ρε μπρο? Αυτό θα γίνει κουκουνάρα. Ναι. Σαν αρχίδι. Γενικά γαμιέται λίγο καιρός μάγκες, δηλαδή πριν εκεί που είχε τέρμα ζέστη τώρα έβολε πάλι κρύο και είμαστε πάλι για ζακέτα μου φαίνεται. Το μάγκες θα κάνουμε μία στάση. Λοιπόν, Μαλόκο, τρίτη ερώτηση. Ποια social πλατφόρμα θεωρείς πιο χρήσιμη από αυτές τις τρεις που θα σου πω? Instagram, TikTok, Facebook. Εντάξει, YouTube για μένα. TikTok, κάψιμο. Ωραίος. Instagram, Από αυτά που είπες Instagram. Ωραίος. Instagram. Θα χαλάσει το fasting. Δεν το χαλάω, 15 ώρα ρε μπρο, μια χαρά είναι. 16 όμως και έμερε φίλε. Μαρικα είναι μαλάκα. Λάνια μου καιρός είναι ό,τι να είναι. Κρύο. Από τέρμα ζέστη, κρύο φίλε. Σίγουρο. Για πιες λίγο να δούμε τι πίνεις. Οπ, να το ο μάγκας. Το ζουράκι σίγουρο. Guys, almost, yeah, you close. Careful. I'm sorry. Almost, τους λέμε και θέλουμε 3 ώρες ακόμα. Λάνια μου, τσεκάρετε εδώ λίγο πόσο μίχλη έχει. Η μαλακία είναι ότι στην ανάβαση είσαι κουρασμένος, κοιτάς μόνο κάτω που θα πατήσεις και δεν βλέπεις και πολλά. Κατάβαση όμως, Αλάνια μου, βλέπεις τα πάντα. Λαμόγια. Αλάνια μου, αυτό ήταν. Κατεβήκαμε κιόλας. Είδαμε λίγο Όλυμπο με ξεκούρα στο μάτι γιατί στην ανάβαση ήμασταν γάμοι σέτα. Πάμε να βρούμε και τους άλλους γιατί έμεινα λίγο πίσω για να βγάλω κάποια πλάνα για την ακρίβεια. Και αυτά. Κατάβαση ή ανάβαση, μπρο? Νομίζω η κατάβαση ήταν πιο εύκολη. Ρε φίλε. Κατάβαση, bro. Μόνο. Θα πάρουμε ελικόπτερο. Μπάμπες. Ευθεία, μπρο. Ωραίος. Ευθεία πιο καλά είναι. Ωραίος. Χρόνια μου αυτά από εμάς. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην πέσετε να με γαμίσετε. Πρώτο vlog είναι πρώτο edit. Τα λέμε στο επόμενο.